Νυχτώνει κι εγώ ταξιδεύω μες στα μάτια σου πάλι και κάθε σου πόθος σαν κύμα με χτυπάει μορφή. Νυχτώνει και με ένα φιλί σου κάθε φλέβα μου σπράει κι ο έρωτας έχει να πνίξει το γεγονός μορφή. Άλλη μια φορά εξημέρωσε, είναι ουρανός, εξαστέρωσε, βρήκα μάτια. Άλλη μια φορά και χαθήκαμε, άλλη μια φορά λυτρωθήκαμε, κανείς δεν έχει κανένα. Νυχτώνει και στην αγκαλιά σου βλέπω θαύματα πάλι σαν τους αγγέλους με παίρνεις στο δικό σου ουρανό. Με κάνεις να βλέπω τον κόσμο πλαστικό πορτοκάλι και ό,τι αγαπιέται με δίνεις και εγώ το φορώ.